Σκάσε. Όχι. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Τι κάνετε παιδιά, είστε καλά? Είστε Λοιπόν, πολύ... είμαστε η JJ Gaming. Λοιπόν, είμαστε η JJ Gaming, αρχίζουμε το πρώτο μας βίντεο. Τι να πω, λοιπόν, Στο κανάλι θα κάνουμε περισσότερο gaming βίντεο. αλλά θα κάνουμε και Vlog. Σάββατο Vlog. παρασάββατο. Σάββατο, κάθε φορά Σάββατο. Όχι κάθε Σάββατο. Α, Κάθε Δευτέρα, ωραία, ας πούμε αυτό. ωραία. Ναι, Cada αυτό, 2 εβδομάδες. ωραία. Θα κάνουμε vlog στο Σάββατο αυτό. Θα κάνουμε vlog. Και το παράλληλο όμως δεν θα κάνουμε. Αλλά θα βλέπετε βιντεάκια. Για παράδειγμα μπορεί να ανεβάζουμε βίντεο Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη. Όχι. Δευτέρα, Τρίτη, Πέμπτη. Είσαι Ναι. την Τετάρτη νομίζω δεν είσαι ελεύθερος. Είσαι ελεύθερος την Όχι, Τετάρτη μπορώ. Ποιες μέρες δεν μπορείς? Όχι, τα έχω τελειώσει τα πάντα, ρε. Τα πάντα. Ναι. Τα πάντα. Ωραία. Εντάξει. Λογικά θα κάνουμε αναμέρα βίντεο. Ανά μία μέρα. Όχι για ένα μέρα, είπαμε, έχω και διάβασμα αγγλικά. Τώρα που πεις ότι χθες. Σκάσε! Ναι. Ωραία. Λοιπόν, θα κάνουμε βίντεο, θα κάνουμε vlogs. Ωραία. Περισσότερο θα παίζουμε. Gaming videos. Θα παίζουμε τι πες? Gaming videos θα κάνουμε περισσότερο. Ναι. Θα παίζουμε Λοιπόν. LOL, Keep Talking, μπορεί και Minecraft. Καμιά φορά Minecraft θα πηγαίνουμε. Λοιπόν, θα κάνουμε και άλλο πράγμα. Το Σάββατο που θα έχουμε vlog. Εδώ πέρα το παιδί που μιλάμε. Επίσης μπορούμε να κάνουμε και διάφορα παιχνίδια στο PlayStation. Ναι, μπορούμε να παίξουμε και διάφορα παιχνίδια στο PlayStation. Μπορούμε να παίξουμε και Isaac, άμα έρθει σπίτι μου. Που θα έρθει σπίτι μου, θα κάνουμε βιντεάκι σπίτι μου αρκετά. Τι άλλο, έχεις να πεις κάτι άλλο? Όχι, πάμε να γυρίσουμε gaming βίντεο. Δεν έχω κανένα πρόβλημα.